Φώτα, λάμψη, όμορφα πρόσωπα, ψεγάδια στα κορμιά. Κι όμως, ο χώρος του modeling πολλές φορές κρύβει ένα άλλο πρόσωπο, σκοτεινό, με μαστροπούς και μοντέλα που προσφέρουν το κορμί τους για χιλιάδες ευρώ. Εκδίδονται για το χρήμα, για να μπορούν να πετύχουν μια καριέρα. Όμορφα κορίτσια μπλεγμένα σε ροζ κυκλώματα ανεβαίνουν στις πασαρέλες, φωτογραφίζονται και δηλώνουν μοντέλα για να επιλέγουν τους καλύτερους πελάτες στις καλύτερες τιμές. Πάρα πολλές είναι κοπέλες που θα βγουν στο εξωτερικό για αυτό το επάγγελμα, να το πούμε έτσι. Αλλά εντάξει, κάθε μία είναι επιλογές της. Το θέμα είναι να μην ξεφυλίζει τις υπόλοιπες. Οι καλήγραμμες κοπέλες ανεβάζουν την τιμή ανάλογα με το πόσο γνωστές είναι στο ευρύ κοινό. Κύριοι υπεράνω κάθε υποψίες δίνουν όσο για να περάσουν μια βραδιά με ένα γνωστό μοντέλο. Στα πόδια τους πλούσιοι πελάτες αφήνουν ακόμη και 10.000 ευρώ. Ελπίδουν για το χρηματικό ποσό, όπως είπαμε, για τα χρήματα, για τη δόξα. Κοπέλες που είναι πιο πολύ έτσι δεν είναι τόσο μοντέλα και ίσως δεν έχουν ιδιαίτερη δουλειά στον χώρο της μόδας. Αστυνομικοί υποδίονται τους πελάτες για να εξαρθρώσουν τα ροζ κυκλώματα στον λαμπερό χώρο της μόδας. Όμορφες γυναίκες συλλαμβάνονται επ' αυτοφόρο και όταν ανοίξουν οι καυτές ατζέντες των μαστροπών αρχίζει να ξετυλίγεται το κουβάρι. Είναι όλα στο μυαλό. Όταν δεν έχεις μυαλό και πρέπει να λειτουργήσεις έτσι, άρα δεν έχεις και αξία. Άμα έχεις αξία, το δείχνεις με την αξία σου και δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι τέτοιο. Οι άνθρωποι οι οποίοι προσεγγίζουν κάποια κοπέλα με τέτοιο σκοπό έχουν τον τρόπο τους να τα λένε και να πείθουν τις κοπέλες. Παρ' όλα αυτά, κάθε κοπέλα επιλέγει τον δρόμο της αναλόγως με τη φιλοδοξία της. Πίσω από την ταυτότητα των μοντέλων, οι όμορφες γυναίκες κερδίζουν πολλές χιλιάδες ευρώ. Όταν όμως φτάνει η στιγμή της μεγάλης αποκάλυψης, μετανιώνουν για τις αμέτρητες ροζ νύχτες.